Ποτέ μην προσπαθείς να εξηγήσεις τον εαυτό σου σε μια κοπέλα. Σε κάνει να φαίνεσαι ανασφαλής και υπονομεύει την έλξη. Χάνεις τον έλεγχο. Πες ότι άργησες σε ραντεβού. Η λάθος απάντηση. Συγγνώμη, είχα κίνηση, μετά το αφεντικό μου με καθυστέρησε. Η σωστή απάντηση είναι λιτή. Χαμογέλα. Κοίτα την στα μάτια και πες: άργησα λίγο. Άξιζε η αναμονή έτσι. Ή αν σου ζητήσει να δικαιολογηθείς, πες της: δεν χρειάζεται να σου εξηγήσω. Είμαι εδώ τώρα. Αυτό δείχνει στάτους. Άνθρωποι με δύναμη δεν δικαιολογούνται. Οι άντρες χαμηλής αξίας εξηγούν. Οι άντρες υψηλής αξίας αφήνουν μυστήριο. Αυτό σχετίζεται με την ιδέα της περιορισμένης πληροφόρησης. Όταν δεν δίνεις όλες τις απαντήσεις, την αναγκάζεις να επενδύσει σκέψη σε σένα. Και αυτό δημιουργεί έλξη. Υπάρχουν και άλλες τέτοιες τακτικές για να κρατάς πάντα το αντρικό σου frame και να μην τις επιτρέπεις να σε ελέγχει. Τις μαθαίνεις στον οδηγό αρσενικής ενέργειας. Πώς να διαχειρίζεσαι την κάθε κατάσταση. Πώς να διαβάζεις τις κινήσεις της και να επιλέγεις τις σωστές λέξεις με τη σωστή γλώσσα του σώματος, ώστε να γίνεις ακαταμάχητος. Δεν είναι απλά τι να πεις. Είναι ολόκληρη η στάση σου. Πώς να κυριαρχείς στην κάθε αλληλεπίδραση. Μην το χάσεις. Όλα τα εργαλεία στον οδηγό αρσενικής ενέργειας. Ο σύνδεσμος στο προφίλ.